Η σιωπή μέσα στο κελί δεν ήταν απλώς βαριά, ήταν σχεδόν απειλητική, σαν να πίεζε τους τοίχους προς τα μέσα, εγκλωβίζοντας κάθε σκέψη της Μαρουσό σε έναν φαύλο κύκλο που δεν της άφηνε καμία διέξοδο. Εδώ και μέρες προσπαθούσε να κρατήσει το στόμα της κλειστό, να πείσει τον εαυτό της πως μπορούσε να αντέξει, πως η σιωπή ήταν το μόνο της όπλο. Όμως, όσο περνούσε ο χρόνος, αυτό το όπλο μετατρεπόταν σε βάρος ασήκωτο. Την ίδια στιγμή, οι ανακριτικές πιέσεις είχαν αρχίσει να διαπερνούν κάθε άμυνα. Οι ερωτήσεις επαναλαμβάνονταν, οι υποψίες κλήραιναν και τα βλέμματα όσων την πλησίαζαν δεν είχαν πια τίποτα από ουδετερότητα. Ήταν σαν να ήξεραν ήδη ότι κάτι κρυβόταν πίσω από τη σιωπή της, σαν να περίμεναν απλώς τη στιγμή που εκείνη θα λύγιζε. Και αυτή η στιγμή πλησίαζε πιο γρήγορα από όσο ήθελε να παραδεχτεί. Όχι πολύ αργότερα, η Μαρουσό άρχισε να νιώθει πως οι σκέψεις της δεν της ανήκαν πια. Κάθε ανάμνηση γύρω από τη Χριστιάνα, κάθε σκηνή που είχε προσπαθήσει να θάψει, επέστρεφε με μεγαλύτερη ένταση. Το πρόσωπο του Ορέστη, οι στιγμές που όλα θα μπορούσαν να είχαν υποθεί αλλιώς, η σιωπή που τελικά έγινε συνενοχή, όλα αυτά έρχονταν τώρα να τη στοιχιώσουν, χωρίς καμία προειδοποίηση. Και σαν να μην έφτανε αυτό, υπήρχε και ο Αντώνης. Η σκέψη του δεν την άφηνε να ησυχάσει, όχι γιατί το φοβόταν, αλλά γιατί ήξερε πως και εκείνος ήταν παγιδευμένος στο ίδιο παιχνίδι. Μόνο που, σε αντίθεση με εκείνη, ο Αντώνης είχε επιλέξει να κλείσει τα μάτια. Εκείνη όμως δεν μπορούσε πια. Η αλήθεια είχε αρχίσει να ζητά διέξοδο και η σιωπή είχε πάψει να είναι προστασία. Τότε ακριβώς, η πόρτα του κελιού άνοιξε με έναν ήχο που διέκοψε απότομα τον εσωτερικό της μονόλογο. Η παρουσία του Στέλιου δεν ήταν τυχαία, ούτε και ουδέτερη. Ήταν η στιγμή που όλα θα μπορούσαν να αλλάξουν, χωρίς επιστροφή. Εκείνος στάθηκε απέναντι της, με ένα βλέμμα που δεν έκρυβε πια μόνο καθήκον, αλλά και μια έντονη ανάγκη να μάθει. Η Μαρουσό τον κοίταξε για λίγα δευτερόλεπτα χωρίς να μιλήσει. Ήταν σαν να ζήγιζε μέσα της όχι μόνο το τι θα πει, αλλά και το τι θα προκαλέσει. Γιατί ήξερε πολύ καλά πως, από τη στιγμή που θα άνοιγε το στόμα της, τίποτα δεν θα μπορούσε να επιστρέψει στην προηγούμενη κατάσταση. Ούτε για εκείνη, ούτε για εκείνον. Εν τω μεταξύ, ο Στέλιος είχε ήδη καταλάβει ότι αυτή η συνάντηση δεν θα ήταν σαν τις άλλες. Η στάση της Μαρουσός είχε αλλάξει, δεν υπήρχε πια εκείνη η αμυντική ηρωνία, ούτε η ψυχρή απόσταση. Αντίθετα, έβλεπε μπροστά του μια γυναίκα εξαντλημένη, σχεδόν διαλυμένη από το βάρος όσων κουβαλούσε μέσα της. Και αυτό τον έκανε να συνειδητοποιήσει πως ίσως πλησίαζε στην αλήθεια περισσότερο από όσο φανταζόταν. Λίγο αργότερα, η φωνή της Μαρουσός ακούστηκε χαμηλή, σχεδόν σπασμένη, αλλά σταθερή. Δεν ήταν μια αυθόρμητη έκρηξη, ήταν μια απόφαση. Μια απόφαση που είχε οριμάσει μέσα της, μέσα από φόβο, ενοχή και μια αίσθηση πως αν δεν μιλήσει τώρα, δεν θα το κάνει ποτέ. Καθώς άρχισε να μιλά, τα λόγια της δεν έμοιαζαν με απλή αφήγηση. Ήταν σαν να ξετυλίγει ένα κουβάρι που είχε κρατήσει σφιχτά δεμένο για πολύ καιρό. Κάθε πρόταση έφερνε μαζί της μια νέα ένταση, μια νέα αποκάλυψη, αλλά και μια βαθύτερη ρογμή στην πραγματικότητα που μέχρι τότε γνώριζε ο Στέλιος. Και τότε, χωρίς περιστροφές, η Μαρουσό άγγιξε το όνομα που μέχρι εκείνη τη στιγμή αιωρούνταν σαν σκιά πάνω από τα πάντα, τη Χριστιάνα. Δεν το έκανε με δισταγμό, ούτε με φόβο. Το έκανε σαν να ήξερε ότι αυτή ήταν η μόνη λέξη που μπορούσε να αλλάξει τα πάντα. Ο Στέλιος ένιωσε το σώμα του να παγώνει. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, η Χριστιάνα ήταν για εκείνον ένα πρόσωπο που βρισκόταν στο περιθώριο των υποψιών, όχι στο κέντρο τους. Όμως, ο τρόπος που η Μαρουσό μιλούσε για εκείνη, η βεβαιότητα στη φωνή της, δεν άφηνε περιθώρια για παρερμηνίες. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, μέσα στο κελί δεν υπήρχε πια χώρος για αμφιβολίες. Η αλήθεια, ή τουλάχιστον ένα κομμάτι της, είχε αρχίσει να ξεδιπλώνεται μπροστά στα μάτια του Στέλιου με τρόπο αμήλικτο. Και το χειρότερο ήταν πως κάθε νέα λέξη δεν έφερνε απλώς απαντήσεις, έφερνε περισσότερα ερωτήματα, πιο σκοτεινά και πιο επικίνδυνα. Η Μαρουσό δεν σταμάτησε. Μίλησε για γεγονότα που μέχρι τότε παρέμεναν θαμμένα, για κινήσεις που είχαν γίνει στο παρασκήνιο, για επιλογές που δεν ήταν απλώς λάθη, αλλά συνειδητές πράξεις. Και μέσα από όλα αυτά, η εικόνα της Χριστιάνας άρχισε να μεταμορφώνεται σε κάτι πολύ πιο απειλητικό από ό,τι είχε φανταστεί ποτέ ο Στέλιος. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ο ίδιος συνειδητοποίησε κάτι που τον τρόμαξε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, δεν ήταν πια απλώς ακροατής. Με όσα άκουγε, γινόταν μέρος της ιστορίας. Φορέας μιας γνώσης που δεν μπορούσε να αγνοήσει, αλλά ούτε και να διαχειριστεί εύκολα. Η ανάσα του βάρινε, όχι από φόβο, αλλά από το βάρος της ευθύνης που άρχιζε να σχηματίζεται μέσα του. Γιατί ήξερε ότι, από τη στιγμή που θα έφευγε από αυτό το κελί, θα έπρεπε να αποφασίσει τι θα κάνει με αυτή την αλήθεια. Και όποια απόφαση κι αν έπαιρνε, θα είχε συνέπειες που δεν θα μπορούσε να προβλέψει. Παρόλα αυτά, η Μαρουσό συνέχισε, σαν να ήθελε να φτάσει μέχρι το τέλος, χωρίς επιστροφή.
Σαν να ήξερε ότι αυτή η εξομολόγηση δεν ήταν απλώς μια πράξη απελευθέρωσης, αλλά μια πράξη που θα έβαζε σε κίνηση μια αλυσίδα γεγονότων που δεν θα μπορούσε πια κανείς να σταματήσει. Και μέσα σε αυτή τη βαριά, σχεδόν ασφικτική ατμόσφαιρα, ο Στέλιος έμεινε να την κοιτάζει, συνειδητοποιώντας ότι η ζωή του, όπως την ήξερε μέχρι εκείνη τη στιγμή, είχε ήδη αρχίσει να αλλάζει. Χωρίς θόρυβο, χωρίς προειδοποίηση, αλλά οριστικά. Αμέσως μετά τη στιγμή που η Μαρουσό άφησε να ξεφύγουν οι πρώτες αλήθειες, η σιωπή που ακολούθησε δεν είχε τίποτα το λυτρωτικό. Αντίθετα, έμοιαζε πιο βαριά από πριν, σαν να είχε αποκτήσει βάρος από όσα είχαν ήδη υποθεί. Ο Στέλιος δεν μπορούσε να αποσπάσει το βλέμμα του από πάνω της, προσπαθώντας να βρει μέσα στα λόγια της ένα σημείο αμφισβήτησης, μια ρογμή που θα του επέτρεπε να αμφιβάλλει. Δεν βρήκε τίποτα. Η Μαρουσό, από την πλευρά της, έδειχνε σαν να είχε ήδη περάσει το σημείο χωρίς επιστροφή. Τα μάτια της δεν απέφευγαν πια το βλέμμα του, ούτε προσπαθούσαν να κρυφτούν πίσω από μισόλογα. Ήταν μια γυναίκα που είχε πάρει την απόφαση να πει την αλήθεια, όχι επειδή ένιωθε δυνατή, αλλά επειδή είχε εξαντληθεί από το να την κουβαλά. Λίγο αργότερα, η φωνή της απέκτησε μια παράξενη σταθερότητα, σχεδόν ψυχρή, καθώς άρχισε να ξετυλίγει με μεγαλύτερη ακρίβεια τα γεγονότα. Δεν μιλούσε πια με υπενιγμούς. Μιλούσε με λεπτομέρειες. Με εκείνο το είδος λεπτομέρειας που δεν αφήνει περιθώρια για παρερμηνίες, αλλά σε αναγκάζει να κοιτάξεις την αλήθεια κατάματα, όσο και αν σε τρομάζει. Η αναφορά στον Ορέστη δεν άργησε να έρθει. Και όταν ήρθε, δεν συνοδεύτηκε από δισταγμό. Η Μαρουσό περιέγραψε με τρόπο που έκανε το Στέλιο να νιώσει πως βρισκόταν μπροστά σε μια σκηνή που μέχρι τότε δεν είχε δει ποτέ καθαρά. Όχι γιατί δεν υπήρχαν στοιχεία, αλλά γιατί κανείς δεν είχε τολμήσει να τα ενώσει. Τότε ακριβώς, μια νέα εικόνα άρχισε να σχηματίζεται μέσα του. Η υπόθεση που μέχρι εκείνη τη στιγμή φαινόταν θολή, γεμάτη ασάφειες και τυχαία γεγονότα, άρχισε να αποκτά δομή. Και στο κέντρο αυτής της δομής βρισκόταν ένα πρόσωπο που δεν είχε υπολογίσει σωστά, η Χριστιάνα. Εν τω μεταξύ, η Μαρουσό δεν σταματούσε. Μιλούσε για τον τρόπο που είχαν καλυφθεί τα ίχνη, για τις παρεμβάσεις που έγιναν εκεί που δεν έπρεπε να υπάρξουν, για ανθρώπους που πληρώθηκαν για να σωπάσουν ή να αλλοιώσουν την αλήθεια. Κάθε φράση της ήταν σαν ένα κομμάτι παζλ που έμπαινε στη θέση του, σχηματίζοντας μια εικόνα ολοένα και πιο σκοτεινή. Ο Στέλιος ένιωσε ένα κύμα οργής να ανεβαίνει μέσα του, όχι μόνο για όσα άκουγε, αλλά και για το γεγονός ότι τόσον καιρό βρισκόταν τόσο κοντά σε αυτή την αλήθεια χωρίς να την αγγίζει. Η αίσθηση ότι είχε χειραγωγηθεί, ότι είχε παραπλανηθεί, τον έκανε να σφίξει τα δόντια του χωρίς να το καταλάβει. Και όμως, εκείνη τη στιγμή δεν ήταν ο θυμός το κυρίαρχο συναίσθημα. Ήταν η ευθύνη, γιατί ήξερε ότι όσα άκουγε δεν μπορούσαν να μείνουν μέσα σε εκείνο το κελί. Αλλά επίσης ήξερε ότι, αν τα άφηνε να βγουν ανεξέλεγκτα, θα προκαλούσαν μια έκρηξη που θα παρέσυρε τα πάντα. Πριν καν το καταλάβει κανείς, η Μαρουσό έφτασε στο σημείο που μέχρι τότε κρατούσε πιο βαθιά κρυμμένο. Δεν επρόκειτο απλώς για μια περιγραφή γεγονότων. Ήταν η αποκάλυψη του ρόλου της ίδιας της Χριστιάνα σε όλη αυτή την ιστορία. Όχι ως θεατή, όχι ως θύμα, αλλά ως κεντρικό πρόσωπο. Ο Στέλιος ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Η σκέψη ότι η Χριστιάνα δεν ήταν απλώς μπλεγμένη, αλλά υπεύθυνη, τον ανάγκασε να επανεξετάσει κάθε του προηγούμενη κρίση. Κάθε κουβέντα που είχαν ανταλλάξει, κάθε στιγμή που είχε πιστέψει πως έβλεπε μια άλλη πλευρά της, τώρα αποκτούσε ένα διαφορετικό νόημα. Την ίδια στιγμή, μέσα στο κελί, η ένταση είχε φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Δεν υπήρχε πια χώρος για συναισθηματισμούς ή δισταγμούς. Υπήρχε μόνο η αλήθεια, γυμνή και αδυσόπιτη, και δύο άνθρωποι που βρίσκονταν αντιμέτωποι με τις συνέπειες της. Η Μαρουσό σταμάτησε για λίγο, όχι γιατί είχε τελειώσει, αλλά γιατί χρειαζόταν να πάρει ανάσα. Τα λόγια που είχε πει δεν ήταν μόνο επικίνδυνα, ήταν καταδικαστικά. Όχι μόνο για τη Χριστιάνα, αλλά και για την ίδια. Γιατί ήξερε ότι, από τη στιγμή που τα είχε αποκαλύψει, δεν υπήρχε επιστροφή. Ο Στέλιος εκμεταλλεύτηκε αυτή τη μικρή παύση για να σκεφτεί. Οι επιλογές μπροστά του δεν ήταν απλές. Αν προχωρούσε, θα έφερνε στο φως μια αλήθεια που θα διέλυε ανθρώπους και οικογένειες. Αν δίσταζε, θα γινόταν συνένοχος στη σιωπή που μέχρι τώρα κατέστρεφε τα πάντα αθόρυβα. Παρόλα αυτά, κάτι μέσα του είχε ήδη αποφασίσει. Ίσως όχι με πλήρη συνείδηση, αλλά με εκείνη τη βαθιά αίσθηση δικαιοσύνης που δεν τον άφηνε ποτέ να αγνοεί ότι είναι σωστό. Και αυτή η αίσθηση του έλεγε πως όσα άκουσε δεν μπορούσαν να θαυτούν ξανά. Λίγο αργότερα, η Μαρουσό τον κοίταξε με έναν τρόπο διαφορετικό από πριν. Δεν υπήρχε πια φόβος. Υπήρχε μόνο μια σιωπηλή αποδοχή. Σαν να του έλεγε χωρίς λόγια ότι τώρα η ευθύνη είχε περάσει σε εκείνον. Και εκεί, μέσα σε εκείνο το κελί που μέχρι πριν λίγη ώρα ήταν απλώς ένας χώρος κράτησης, γεννήθηκε κάτι πολύ πιο επικίνδυνο, μια αλήθεια που είχε βρει το δρόμο της προς τα έξω.
Μια αλήθεια που, από τη στιγμή που υπόθηκε, δεν θα μπορούσε να ελεγχθεί. Και ο Στέλιος, κρατώντας αυτή την αλήθεια μέσα του, κατάλαβε πως δεν ήταν πια ο ίδιος άνθρωπος που μπήκε σε εκείνο το κελί. Ήταν πλέον ο πιο ευάλωτος κρίκος σε μια αλυσίδα που κινδύνευε να σπάσει και να παρασύρει τα πάντα. Την ίδια στιγμή που ο Στέλιος έβγαινε από το κελί με το μυαλό του να βουίζει από όσα είχε μόλις ακούσει, η πραγματικότητα έξω από τους 4 τοίχους κινούνταν ήδη προς μια κατεύθυνση που κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει. Δεν ήταν πια μόνο μια υπόθεση ή μια αλυσίδα υποψιών, ήταν μια ιστορία που άρχιζε να ξεφεύγει από τον έλεγχο όλων. Ο ίδιος περπατούσε χωρίς να βλέπει πραγματικά μπροστά του, προσπαθώντας να βάλει σε τάξη τις σκέψεις του. Κάθε λέξη της Μαρουσός επέστρεφε ξανά και ξανά στο μυαλό του, σαν ηχό που δεν έλεγε να σβήσει. Και όσο προσπαθούσε να τη βάλει σε λογικά πλαίσια, τόσο περισσότερο συνειδητοποιούσε πως η αλήθεια που κρατούσε στα χέρια του δεν ήταν απλώς επικίνδυνη, ήταν εκρηκτική. Όχι πολύ μακριά από εκεί, ο Λικούργος βρισκόταν βυθισμένος σε έναν δικό του εσωτερικό εφιάλτη. Δεν γνώριζε ακόμα τις λεπτομέρειες, όμως ένιωθε ότι κάτι πλησίαζε. Ένα κύμα που, όταν θα έφτανε, δεν θα άφηνε τίποτα όρθιο. Και αυτό που τον τρόμαζε περισσότερο δεν ήταν η ίδια η αλήθεια, αλλά η στιγμή που αυτή θα έφτανε στα αυτιά της κόρης του. Γιατί ήξερε καλά τι σήμαινε αυτό. Η Χριστιάνα δεν ήταν μια γυναίκα που δεχόταν εύκολα να χάσει τον έλεγχο. Αν ένιωθε ότι απειλείται, δεν θα αντιδρούσε απλώς, θα χτυπούσε. Και το χτύπημά της δεν θα ήταν ούτε μετρημένο, ούτε δίκαιο. Εν τω μεταξύ, μακριά από τα βλέμματα και τις σκέψεις όλων αυτών, η ίδια η Χριστιάνα βρισκόταν ήδη σε κίνηση. Δεν περίμενε να τη φτάσουν τα γεγονότα. Είχε μάθει να προηγείται. Και αυτή τη φορά δεν είχε σκοπό να μείνει για να αντιμετωπίσει τίποτα. Η απόμερη ακτή έμοιαζε σχεδόν έρημη, σαν να είχε εγκαταλειφθεί από το χρόνο. Το μόνο που ακουγόταν ήταν ο ήχος των κυμάτων που έσπαγαν απαλά πάνω στα βράχια. Εκεί, μέσα σε αυτή τη σιωπή, η Χριστιάνα προχωρούσε με σταθερό βήμα προς το σκάφος που την περίμενε. Δεν κοίταξε πίσω της. Δεν υπήρχε τίποτα για να την κρατήσει. Ή τουλάχιστον έτσι ήθελε να πιστεύει. Οι άνθρωποι που βρίσκονταν ήδη πάνω στο σκάφος δεν μιλούσαν πολύ. Δεν χρειάζονταν λόγια. Ήξεραν τι έπρεπε να γίνει και το έκαναν χωρίς ερωτήσεις. Λίγο αργότερα, η μηχανή πήρε μπροστά και το σκάφος άρχισε να απομακρύνεται αργά από την ακτή. Η θάλασσα άνοιγε μπροστά τους, σκοτεινή και αβέβαιη, όπως και το μέλλον που την περίμενε. Και για μια στιγμή, η Χριστιάνα ένιωσε ότι είχε καταφέρει να ξεφύγει. Όμως εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ένας ήχος έσπασε τη σιωπή. Ήταν ένας πυροβολισμός. Κοφτός, ξαφνικός, αδιαμφισβήτητος. Ο ήχος ταξίδεψε πάνω από το νερό και έφτασε μέχρι την ακτή, διαπερνώντας την ηρεμία σαν λεπίδα. Η Αλεξάνδρα, που βρισκόταν σε απόσταση, γύρισε απότομα το βλέμμα της προς τη θάλασσα. Η καρδιά της σταμάτησε για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, πριν αρχίσει να χτυπά πιο δυνατά από ποτέ. Δεν χρειαζόταν να δει τι είχε συμβεί. Το ένιωσε. Και αυτό που ένιωσε ήταν απώλεια. Η σκέψη ότι η κόρη της είχε χαθεί εκεί, μέσα σε εκείνο το σκοτάδι, την παρέλυσε. Δεν υπήρχε χρόνος για λογική, ούτε για εξηγήσεις. Μόνο ένα κενό που άνοιγε μέσα της και απειλούσε να την καταπιεί. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Η Χριστιάνα δεν είχε χαθεί. Όχι ακόμα. Είχε καταφέρει να ξεφύγει από το σκάφος, όχι χωρίς κόστος, και να βρεθεί σε ένα σημείο που κανείς δεν θα σκεφτόταν να ψάξει αμέσως. Λίγο αργότερα, εμφανίστηκε σε ένα μικρό, σχεδόν εγκαταλελειμμένο καφενείο. Τα φώτα ήταν χαμηλά, ο χώρος μισόαδιος, και οι άνθρωποι που βρίσκονταν εκεί δεν περίμεναν να δουν κάποιον σαν και εκείνη. Η εμφάνισή της ήταν αρκετή για να τραβήξει τα βλέμματα, όχι από περιέργεια, αλλά από εκείνη την αίσθηση ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Η φωνή της, όταν ζήτησε βοήθεια, δεν είχε τίποτα από την αποφασιστικότητα που τη χαρακτήριζε μέχρι τότε. Ήταν σπασμένη, κουρασμένη, σχεδόν ξένη. Και αυτό ήταν ίσως το πρώτο σημάδι ότι, παρά όσα είχε κάνει, δεν ήταν άτρωτη. Την ίδια στιγμή, πίσω στην πόλη, ο Στέλιος είχε ήδη αρχίσει να αντιλαμβάνεται ότι ο χρόνος δεν ήταν με το μέρος του. Όσα είχε μάθει δεν μπορούσαν να περιμένουν. Αλλά ούτε μπορούσαν να υποθούν απερίσκεπτα. Κάθε του κίνηση από εδώ και πέρα θα καθόριζε όχι μόνο την πορεία της υπόθεσης, αλλά και τη μοίρα ανθρώπων που μέχρι πριν λίγο θεωρούσε απλώς κομμάτια ενός παζλ. Παρόλα αυτά, μια σκέψη δεν τον άφηνε σε ησυχία: αν η Μαρουσό είχε μιλήσει, τότε η Χριστιάνα κινδύνευε ήδη. Και αν εκείνη το καταλάβαινε, δεν θα περίμενε να τη βρουν. Και κάπου εκεί, όλα άρχισαν να συνδέονται. Η εξομολόγηση στο κελί, η φυγή προς τη θάλασσα, ο πυροβολισμός, η εξαφάνιση, τίποτα δεν ήταν τυχαίο. Ήταν κομμάτια της ίδιας ιστορίας, μιας ιστορίας που τώρα έφτανε σε ένα σημείο όπου κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει την έκβαση.
Και ο Στέλιος, στέκοντας μόνος μέσα σε αυτή τη θύελλα, κατάλαβε ότι όσα είχε ακούσει δεν ήταν απλώς μια αλήθεια. Ήταν η αρχή μιας σύγκρουσης που μόλις τώρα ξεκινούσε. Στο μεταξύ, η πόλη έμοιαζε να συνεχίζει το ρυθμό της, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα, και όμως κάτω από αυτή την επιφανειακή ηρεμία κυλούσε μια ένταση που δεν φαινόταν με γυμνό μάτι. Οι άνθρωποι κινούνταν, μιλούσαν, γελούσαν, αλλά υπήρχε μια αδιόρατη ανησυχία, σαν ένας ψίθυρος που περνούσε από στόμα σε στόμα χωρίς να παίρνει ποτέ ξεκάθαρη μορφή. Ο Στέλιος, όμως, δεν είχε την πολυτέλεια αυτής της άγνοιας. Όσα είχε μάθει τον είχαν τοποθετήσει σε μια θέση που δεν μπορούσε πια να αγνοήσει. Δεν ήταν απλώς ένας παρατηρητής. Ήταν πλέον ένας άνθρωπος που κρατούσε ένα κομμάτι της αλήθειας, ίσως το πιο επικίνδυνο από όλα. Και αυτό τον ανάγκαζε να κινείται με προσοχή, να σκέφτεται κάθε βήμα του πριν το κάνει. Λίγο αργότερα, η σκέψη του γύρισε ξανά στη Μαρουσό. Δεν ήταν μόνο όσα είχε πει, αλλά και ο τρόπος που τα είχε πει. Δεν υπήρχε υπερβολή, δεν υπήρχε προσπάθεια να ωρεοποιήσει τίποτα. Ήταν μια ομή εξομολόγηση, γεμάτη ενοχή και κούραση. Και αυτό ήταν που την έκανε τόσο πιστευτή. Όμως, όσο περισσότερο το σκεφτόταν, τόσο πιο ξεκάθαρο γινόταν κάτι άλλο. Η Μαρουσό δεν είχε μιλήσει απλώς για να λυτρωθεί. Είχε μιλήσει γιατί δεν άντεχε άλλο να κρατά αυτή την αλήθεια μέσα της. Και αυτό σήμαινε πως η αλυσίδα που κρατούσε το μυστικό κλειστό είχε ήδη αρχίσει να σπάει. Την ίδια στιγμή, στο μικρό καφενείο όπου είχε καταφύγει η Χριστιάνα, η ατμόσφαιρα παρέμενε βαριά. Οι λίγοι θαμώνες την κοιτούσαν με εκείνο το βλέμμα που δεν ρωτά, αλλά καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Εκείνη είχε καθίσει σε μια γωνία, προσπαθώντας να συγκρατήσει την αναπνοή της, να κρατήσει τον έλεγχο που ένιωθε να της ξεφεύγει. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, η Χριστιάνα δεν είχε σχέδιο. Δεν υπήρχε επόμενη κίνηση, δεν υπήρχε σενάριο που να έχει ήδη υπολογίσει. Υπήρχε μόνο η ανάγκη να επιβιώσει. Και αυτή η ανάγκη ήταν πιο πρωτόγονη, πιο ομή από οτιδήποτε είχε αντιμετωπίσει μέχρι τότε. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, η σκέψη της πήγε πίσω. Στον Ορέστη. Στην απόφαση που είχε πάρει τότε, όταν είχε επιλέξει να το βγάλει από τη μέση αντί να ρισκάρει να αποκαλυφθεί. Δεν υπήρχε μετάνοια σε αυτή τη σκέψη. Υπήρχε μόνο η επίγνωση ότι κάθε επιλογή είχε συνέπειες. Και τώρα, αυτές οι συνέπειες την είχαν φτάσει. Όχι πολύ αργότερα, η πόρτα του καφενείου άνοιξε ξανά και η Χριστιάνα σήκωσε το βλέμμα της απότομα. Για μια στιγμή, ο φόβος πέρασε καθαρά από τα μάτια της. Ήταν εκείνο το ένστικτο που της έλεγε ότι κάποιος μπορεί να την είχε ακολουθήσει, ότι ίσως ο χρόνος της είχε ήδη τελειώσει. Αλλά δεν ήταν κανείς που να την αναγνωρίζει. Όχι ακόμα. Και αυτή η μικρή ανάσα χρόνου ήταν αρκετή για να συνειδητοποιήσει κάτι πολύ πιο σημαντικό, δεν μπορούσε να μείνει εκεί. Όσο περισσότερο καθυστερούσε, τόσο πιο πιθανό ήταν να τη βρουν. Την ίδια στιγμή, πίσω στην πόλη, μια άλλη ένταση ξεδιπλωνόταν σε ένα εντελώς διαφορετικό περιβάλλον. Ο Κωνσταντίνος και η Φρίνη βρίσκονταν βυθισμένοι στη δική τους πραγματικότητα, μια πραγματικότητα που έμοιαζε σχεδόν ξένη σε σχέση με όσα συνέβαιναν γύρω τους. Ετοίμαζαν το γάμο τους, συζητούσαν λεπτομέρειες, αντάλλασαν βλέμματα γεμάτα προσδοκία. Ήταν σαν να ζούσαν μέσα σε μια φούσκα, αποκομμένοι από το χάος που πλησίαζε. Και ίσως αυτό να ήταν το πιο ειρωνικό στοιχείο όλων, την ώρα που κάποιοι ετοιμάζονταν για μια νέα αρχή, άλλοι έβλεπαν τα πάντα να καταραίουν. Εν τω μεταξύ, στο καφενείο της γειτονιάς, η ένταση είχε πάρει άλλη μορφή. Ο Πότης, φορτισμένος από όλα όσα είχαν συσσωρευτεί μέσα του, δεν μπορούσε πια να συγκρατηθεί. Τα λόγια του ξέφευγαν, η φωνή του ανέβαινε και το όνομα της οικογένειας Ρουσάκη ακουγόταν ξανά και ξανά, φορτισμένο με θυμό και κατηγορία. Ο Μανώλης προσπάθησε να το συγκρατήσει, αλλά ήταν μάταιο. Ο Πότης δεν μιλούσε πια για συγκεκριμένα γεγονότα. Μιλούσε για μια αίσθηση αδικίας που τον έπνιγε. Και αυτή η αίσθηση, όταν βγαίνει προς τα έξω, δεν έχει όρια. Τότε ακριβώς, η Άννα παρενέβη. Δεν ύψωσε τη φωνή της, ούτε προσπάθησε να τον επιβληθεί με δύναμη. Αλλά η παρουσία της ήταν αρκετή για να δημιουργήσει μια παύση. Τον κοίταξε με εκείνο το βλέμμα που δεν κατηγορεί, αλλά απαιτεί να σταματήσεις. Και αυτή η παύση ήταν αρκετή για να πέσει η ένταση. Όχι να εξαφανιστεί, αλλά να συγκρατηθεί. Γιατί όλοι εκεί ήξεραν ότι κάτι μεγαλύτερο βρισκόταν σε εξέλιξη. Και όσο και αν ήθελαν να ξεσπάσουν, υπήρχε μια αίσθηση ότι δεν ήταν η στιγμή. Την ίδια στιγμή, ο Λικούργος ένιωθε πως το έδαφος κάτω από τα πόδια του γλιστρούσε. Δεν είχε ακόμα όλες τις απαντήσεις, αλλά είχε αρκετά κομμάτια για να καταλάβει ότι η αλήθεια πλησίαζε επικίνδυνα. Και το μόνο που μπορούσε να σκεφτεί ήταν η στιγμή που αυτή η αλήθεια θα έφτανε εκεί που δεν έπρεπε. Γιατί ήξερε πως, όταν αυτό συμβεί, δεν θα υπάρχει τρόπος να συγκρατηθεί η έκρηξη. Η Χριστιάνα δεν θα μείνει άπραγη. Και όσοι βρίσκονται γύρω της θα παρασυρθούν, είτε το θέλουν είτε όχι.
Παρόλα αυτά, μέσα σε όλη αυτή τη σύγχυση, ένα πράγμα είχε ήδη αλλάξει οριστικά: η αλήθεια δεν ήταν πια κρυμμένη. Είχε αρχίσει να διαρρέει, να περνά από τον έναν στον άλλον, να παίρνει μορφή. Και όσο περισσότερο απλωνόταν, τόσο πιο ξεκάθαρο γινόταν ότι δεν υπήρχε επιστροφή. Η σύγκρουση δεν ήταν πια πιθανή. Ήταν αναπόφευκτη. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, τίποτα δεν μπορούσε να επιστρέψει στην προηγούμενη ισορροπία. Η εξομολόγηση της Μαρουσός δεν ήταν απλώς μια προσωπική κατάρρευση, ήταν η αρχή μιας αλυσιδωτής αντίδρασης που εξαπλωνόταν αθόρυβα, αλλά σταθερά. Και όσο περνούσε ο χρόνος, τόσο περισσότερο γινόταν φανερό ότι η αλήθεια είχε ήδη ξεφύγει από τα όρια που την κρατούσαν φυλακισμένη. Ο Στέλιος βρισκόταν στο επίκεντρο αυτής της αλλαγής, χωρίς να το έχει επιλέξει. Κάθε σκέψη του γύριζε γύρω από το ίδιο ερώτημα: τι κάνει κανείς όταν γνωρίζει κάτι που μπορεί να καταστρέψει ζωές? Δεν ήταν πια θέμα απόδειξης ή αμφιβολίας. Ήταν θέμα επιλογής. Και η επιλογή αυτή δεν είχε σωστή ή λάθος απάντηση, είχε μόνο συνέπειες. Λίγο αργότερα, καθώς προσπαθούσε να βάλει σε σειρά όσα είχαν συμβεί, άρχισε να συνειδητοποιεί κάτι ακόμη πιο ανησυχητικό. Δεν ήταν μόνο η Χριστιάνα που κινδύνευε από αυτή την αλήθεια. Ήταν και όλοι όσοι βρίσκονταν γύρω της. Γιατί κάθε μυστικό που αποκαλύπτεται δεν πλήττει μόνο τον ένοχο, πλήττει και όσους συνδέονται μαζί του, άμεσα ή έμεσα. Την ίδια στιγμή, στο απομονωμένο καφενείο, η Χριστιάνα είχε ήδη πάρει την απόφαση της. Δεν μπορούσε να μείνει άλλο σε αναμονή. Η παραμονή ισοδυναμούσε με παγίδα. Και εκείνη δεν ήταν άνθρωπος που περίμενε να εγκλωβιστεί. Το βλέμμα της είχε χάσει εκείνη τη σταθερή αυτοπεποίθηση που τη χαρακτήριζε, αλλά είχε αποκτήσει κάτι άλλο, μια ομοία αποφασιστικότητα να κάνει ό,τι χρειαστεί για να επιβιώσει. Καθώς σηκώθηκε για να φύγει, δεν κοίταξε κανέναν γύρω της. Ήταν σαν να είχε ήδη αποκοπεί από όλα όσα τη συνέδεαν με την προηγούμενη ζωή της. Δεν υπήρχαν σχέσεις, δεν υπήρχαν δεσμοί, δεν υπήρχαν δεύτερες σκέψεις. Υπήρχε μόνο ο στόχος, να μην συλληφθεί, να μην αποκαλυφθεί, να μην πληρώσει. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, η Αλεξάνδρα παρέμενε παγιδευμένη σε μια άλλη πραγματικότητα. Η πεποίθησή της ότι είχε χάσει την κόρη της δεν είχε ακόμη διαψευστεί. Και αυτή η πεποίθηση τη βύθιζε σε έναν πόνο που δεν μπορούσε να περιγραφεί με λόγια. Δεν υπήρχε θυμός, δεν υπήρχε σκέψη. Υπήρχε μόνο ένα κενό, ένα βάρος που απλωνόταν μέσα της και την παρέλυε. Και κάπου ανάμεσα σε αυτές τις δύο πραγματικότητες, τη φυγή και την απώλεια, υπήρχε η αλήθεια. Μια αλήθεια που δεν είχε ακόμη αποκαλυφθεί πλήρως, αλλά είχε ήδη αρχίσει να διαμορφώνει τις ζωές όλων. Εν τω μεταξύ, ο Λικούργος βρισκόταν μπροστά στο μεγαλύτερο δίλημμα της ζωής του. Ήξερε πως η στιγμή πλησίαζε. Η στιγμή που δεν θα μπορούσε πια να προστατεύσει κανέναν. Και αυτή η σκέψη το βασάνιζε περισσότερο από την ίδια την αλήθεια. Γιατί μέχρι τώρα είχε καταφέρει να κρατά τις ισορροπίες. Να απορροφά τις συγκρούσεις. Να καθυστερεί τις εκρήξεις. Αλλά τώρα ένιωθε ότι όλα ξεγλιστρούσαν από τα χέρια του. Την ίδια στιγμή, σε έναν εντελώς διαφορετικό χώρο, ο Κωνσταντίνος και η Φρίνη συνέχιζαν να σχεδιάζουν το μέλλον τους. Οι φωνές τους ήταν ήρεμες, τα σχέδια τους συγκεκριμένα, οι κινήσεις τους γεμάτες προσμονή. Ήταν μια εικόνα σχεδόν ηρωνική μέσα σε όλο αυτό το χάος. Μια υπενθύμηση ότι η ζωή συνεχίζεται, ακόμα και όταν όλα γύρω σου καταραίουν. Παρόλα αυτά, αυτή η φούσκα δεν μπορούσε να διαρκέσει για πάντα. Γιατί όταν η αλήθεια αρχίζει να διαρρέει, δεν σταματά σε όρια. Αγγίζει τα πάντα. Και αργά ή γρήγορα, θα έφτανε και σε εκείνους. Λίγο αργότερα, ο Στέλιος πήρε μια απόφαση. Δεν ήταν μια απόφαση που πάρθηκε εύκολα, ούτε με βεβαιότητα. Ήταν περισσότερο μια αναγκαιότητα. Κάτι μέσα του τον οθούσε να μην αφήσει αυτή την αλήθεια να χαθεί ξανά στη σιωπή. Και παρόλο που ήξερε ότι αυτή η επιλογή θα άνοιγε έναν δρόμο χωρίς επιστροφή, δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς. Γιατί στο βάθος, όσο και αν προσπαθούσε να το αρνηθεί, υπήρχε κάτι που δεν μπορούσε να αγνοήσει: η αλήθεια, όταν αποκαλύπτεται, δεν ζητά άδεια. Απλώς προχωρά. Και έτσι, χωρίς θόρυβο, χωρίς θεατρικές κινήσεις, αλλά με μια εσωτερική βεβαιότητα που δεν είχε πριν, ο Στέλιος έγινε το σημείο όπου όλες οι γραμμές συγκλίνουν. Το σημείο όπου το μυστικό πάβει να είναι κρυφό. Η εξομολόγηση της Μαρουσός είχε ήδη κάνει τη δουλειά της. Είχε ανοίξει την πόρτα. Και τώρα, αυτό που βρισκόταν πίσω από αυτή την πόρτα δεν μπορούσε πια να κρατηθεί. Η γη της ελιάς μπαίνει σε μια φάση όπου τα μυστικά δεν προστατεύουν κανέναν. Αντίθετα, καταστρέφουν τους πάντες.